Ατμοκαθαριστής EUROLAMP χειρός υψηλής πίεσης ατμού με εξαρτήματα παραθύρων και δαπέδου. Εξουδετερώνει το 99% των μικροβίων με 2 χρόνια εγγύηση. Ατμοκαθαριστής EUROLAMP υψηλής πίεσης ατμού με εξαρτήματα παραθύρου και δαπέδου. Εξουδετερώνει το 99% των μικροβίων με 2 χρόνια εγγύηση. Πλυστικό μηχάνημα EUROLAMP υψηλής πίεσης, turbo, ανθεκτική κατασκευή και μοτέρ για επαγγελματική χρήση. Σύστημα αυτοκαθαρισμού αέρα και απελευθέρωσης πίεσης με 2 χρόνια εγγύηση.